επειδή σύμφωνα με τον νόμο κάθε ελευθερός θεωρούνται ακάθαρτος και δεν το επιτρεπόταν να πλησιάσει κανένα. Και αυτοί άρχισαν να το φωνάζουν δυνατά. Κύριε Ιησού, πλαχνίσου μας και θεράπευσέ μας. Βλέποντάς τους εκείνους, τους είπε, θέλετε, πηγαίνετε και δείξτε το σώμα σας στους ιερείς για να βεβαιώσουν πράγματι θεραπευτήκατε σύμφωνα με τη διάταξη του νόμου. Και καθώς αυτοί πήγαιναν να εξεταστούν από τους ιερείς, καθαρίστηκαν από τη λέπρα. Ένας από αυτούς, μόλις είδε ότι θεραπεύτηκε, επέστρεψε και με φωνή δυνατή, εκφράζοντας τη χαρά και την ευγνωμοσύνη του, δόξαζε τον Θεό και τον θεράπευσε διαμέσου του Ιησού. Έπεσε τότε κατά το πρόσωπο κάτω στη γη, κοντά στα πόδια του Ιησού και τον ευχαριστούσε, και αυτός ήταν Σαμαρίτης, δηλαδή σχισματικός και λιγότερο φωτισμένος από τους Ιουδαίους. Συνεπώς, κανείς δεν θα περίμενε να δείξει αυτός μία τέτοια ευγνωμοσύνη που δεν έδειξαν οι άλλοι 9 που ήταν Ισραηλίτες. Τότε ο Ιησούς είπε, δεν καθαρίστηκαν από τη λέπρα και οι 10. Οι άλλοι 9 πού είναι? Χάθηκαν να γυρίσουν πίσω και να δοξάσουν τον Θεό, παρά μόνο ο ξένος αυτός που δεν ανήκει στο γνήσιο Ιουδαϊκό γένος. Και σε αυτόν είπε, σήκω και πήγαινε, η πίστη τους έσωσε. Δεν θεράπευσε μόνο το σώμα σου, αλλά αποτελεί και καλή αρχή για να σε οδηγήσει στην πραγματική σωτηρία. Η περικοπή λοιπόν αυτή, αδελφοί μου, της Κυριακής από το Καταλουκάν Ευαγγέλιο μας παίρνει μπροστά σε ένα θαύμα που έχει δύο επίπεδα, το φανερό και το βαθύτερο. Στο φανερό βλέπουμε θεραπεία 10 άνθρωποι καθαρίζονται από τη λέπρα. Στο βαθύτερο βλέπουμε σωτηρία, ένας άνθρωπος μαθαίνει να επιστρέφει, να δοξάζει, να ευχαριστεί και να ζει και όχι με τη λογική του δικαιώματος, αλλά με τη λογική της χάριτος. Και αν θέλουμε να το πούμε με λόγια σημερινά, το Ευαγγέλιο δεν μας δείχνει απλώς πως ο Χριστός δίνει λύσεις, μας δείχνει πως ο Χριστός αλλάζει τον άνθρωπο από μέσα, όταν ο άνθρωπος μάθει να επιστρέφει. Οι 10 λεπροί στάθηκαν από μακριά. Η κοινωνία της εποχής τους είχε βάλει στην άκρη. Όχι μόνο επειδή υπέφεραν σωματικά, αλλά και επειδή θεωρούντουσαν ακάθαρτοι. Η ασθένεια γινόταν στίγμα. Η πληγή γινόταν ταυτότητα. Η ανάγκη γινόταν απομόνωση. Και πόσο σημερινό είναι αυτό, υπάρχουν άνθρωποι που ζουν από μακριά. Όχι επειδή το θέλουν, αλλά επειδή πληγώθηκαν. Κάποιος που πέρασε βαριά ασθένεια και έμεινε σε ένα μόνιμο άγχος. Κάποιος που ζει με κατάθλιψη και νιώθει ότι αν μιλήσει θα τον κρίνουν. Κάποιος που έπεσε σε εξάρτηση και απομονώθηκε. Όχι μόνο από τους άλλους, αλλά και από τον εαυτό του. Κάποιος που έχασε άνθρωπο, που χώρισε, που χρεώθηκε, που έπαθε σοκ και έμαθε να χαμογελάει εσωτερικά, ενώ μέσα του μένει ο φόβος. Κι όμως, εδώ βλέπει το πρώτο μεγάλο μάθημα. Ο Χριστός δεν απαιτεί από τους λεπρούς να προσποιηθούν ότι είναι καλά. Δεν τους λέει ελάτε κοντά και πρώτα καθαρίσετε. Αντίθετα, δέχεται τη φωνή τους όπως είναι. Ιησού ελέησον. Και ο Θεοφύλακος επισημαίνει κάτι εξαιρετικά ανθρώπινο. Ότι ενώ σωματικά ήταν μακριά, στην ηγεσία ήταν κοντά. Επειδή ο Κύριος πλησιάζει όσους τον επικαλούνται αληθινά. Άρα όταν ο άνθρωπος ντρέπεται, όταν φοβάται, όταν έχει πέσει, όταν δεν έχει έτοιμο θρησκευτικό πρόσωπο να δείξει, υπάρχει ένας δρόμος απολύτως ρεαλιστικός να φωνάξει με ειλικρίνεια, με το ελέησον, χωρίς τολισμούς. Ο Χριστός του λέει να πάνε στους ιερείς, λέει στους λεπρούς. Και η λεπτομέρεια είναι σημαντική. Οι ιερείς ήταν εκείνοι που σύμφωνα με τον νόμο βεβαίωσαν τον καθαρισμό. Άρα ο Χριστός δεν τους πάρει την πραγματικότητα, δεν τους βάζει να κάνουν ένα θέατρο, τους δίνει ένα βήμα υπακοής και εμπιστοσύνης, ένα βήμα που έχει νόημα. Και στην πορεία καθώς πήγαιναν να καθαρίσουν. Πόσες φορές δεν λειτουργεί έτσι η ζωή? Κάποιος παίρνει διάγνωση, ακούει το πρέπει να αλλάξει τρόπο ζωής και η θεραπεία
δεν γίνεται σε ένα λεπτό, γίνεται εντυωτό. Στο πρόγραμμα, στην πειθαρχία, στην καθημερινή απόφαση να ακολουθήσει την αγωγή, την φυσικοθεραπεία, την αποκατάσταση. Και η πνευματική ζωή, αδελφοί μου, έχει αυτή την ίδια αλήθεια. Ο Χριστός μας λέει: πήγαινε. Όχι μόνο κάτσε και περίμενε, πήγαινε στην εξομολόγηση, πήγαινε στη συμφιλίωση, πήγαινε στην προσευχή της καρδιάς, πήγαινε στη λειτουργική ζωή, πήγαινε στην αλλαγή της συνήθειας που σε καταστρέφει. Και πολλές φορές ο καθαρισμός έρχεται καθώς ο άνθρωπος προχωρά, όχι όταν μένει ακίνητος. Ο Άγιος Κύριος Αλεξανδρίας ερμηνεύει ανυποχώρητα τη στάση των 9, ως αχάριστη λύθη που φανερώνει σκληροκαρδία, ενώ ο ξένος ο Σαμαρίτης επέστρεψε με δυνατή φωνή να δοξάσει τον Θεό. Και αυτή η αχάριστη λύθη δεν είναι μόνο ιστορία, είναι μηχανισμός της καθημερινότητάς μας. Σκεφτείτε πόσες φορές προσευχηθήκαμε με πάθος για κάτι, για και εξετάσεις, μία δουλειά, μία έκβαση δικαστηρίου, ένα παιδί που περνά κρίση, ένα πρόβλημα στο σπίτι. Και όταν περάσει, όταν έρθει η λύση, όταν ηρεμήσει η καρδιά, τότε αρχίζει η επιστροφή στη ρουτίνα, στην αυτάρκεια, στην αίσθηση ότι έτσι έπρεπε να γίνει. Στη σύγχρονη ζωή έχουμε και έναν άλλο πειρασμό. Η εποχή μας εκπαιδεύει στο έτοιμο, όχι στην ευχαριστία. Πατάμε ένα κουμπί και θέλουμε άμεση απάντηση. Ζητάμε και το θεωρούμε φυσικό. Όταν δεν έρθει αυτό το ζητάμε, θυμώνουμε. Όταν έρθει το προσπερνάμε και πάμε στο επόμενο. Έτσι γεννιέται η καρδιά των 9. Μια καρδιά που παίρνει, αλλά δεν επιστρέφει. Ο άνθρωπος που δεν ευχαριστεί δεν κάνει μόνο την ευγένεια, κάνει την ορατότητα του Θεού μέσα στην καθημερινότητα. Χάνει την ικανότητα να βλέπει τον δώρο και τελικά χάνει την ικανότητα να μπαίνει στον δωρητή. Η Εκκλησία δεν λέει τυχαία ότι ένας που γύρισε ήταν Σαμαρίτης. Ήταν ο άλλος, ο άνθρωπος που θρησκευτικά σωστή της εποχής θα έβλεπαν με καχυποψία. Και εδώ θα βάζει μία ακίδα στην αυταρέσκειά μας. Λέει ότι τίποτε δεν εμποδίζει έναν άνθρωπο να ζει όπως θέλει ο Θεός, ούτε η καταγωγή του, ούτε ότι ανήκει σε περιφρονημένη φυλή, αν έχει καλή θέληση και σωστή διάθεση. Τι σημαίνει αυτό σήμερα? Σημαίνει ότι η πίστη δεν είναι κληρονομικό προνόμιο, ούτε τίτλος. Είναι καρδιά που επιστρέφει. Η ευχαριστία, αδελφοί μου, είναι ένα είδος αλήθειας. Λέει, αναγνωρίζω αυτό που ζω και μπορεί να την έχει άνθρωπο και να την έχει άνθρωπος που δεν το περιμένει. Πόσες φορές δεν συμβαίνει στην καθημερινή μας ζωή να μας διδάξει ευγνωμοσύνη κάποιος που θεωρούμε έξω από τον κύκλο μας, ένας άνθρωπος που πάλεψε με φτώχεια και που λέει δόξα τω Θεώ για τα λίγα, ένας μετανάστης που δουλεύει σκληρά και ευχαριστεί για το αυτονόητο, ένας άνθρωπος που έμαθε να χαίρεται την έναρξη της ημέρας, επειδή ξέρει ότι τίποτε δεν είναι δεδομένο. Το τέλος της περικοπής είναι συγκλονιστικό. Ο Σαμαρίτης δεν ακούει μόνο θεραπεύτικες, ακούει σε έσωσε η πίστη σου. Εδώ φαίνεται καθαρά ότι η θεραπεία του σώματος δεν είναι ο τελικός στόχος, είναι η αρχή. Ο τελικός στόχος είναι η ένωση του ανθρώπου με τον Θεό. Και η ένωση περνά από την ευχαριστία. Όχι ως καλή συμπεριφορά, αλλά ως πνευματική όραση. Ο άνθρωπος βλέπει πλέον τη ζωή του ως δώρο. Βλέπει το σώμα, την ανάσα, την ημέρα, την αντοχή, τη μετάνοια, τη συγχώρηση, ως χάρη. Και τότε αρχίζει να σώζεται από το χειρόγραφο λεμπρισμός. Τον λεμπρισμό της καρδιάς, τη σκληρότητα, την αίσθηση ότι όλα μας οφείλονται. Ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, μιλώντας για την προσευχή μας, δίνει ένα κριτήριο πολύ πρακτικό. Ότι κάθε προσευχή πρέπει να συνοδεύεται από ευχαριστία και ότι αν χρειάζεται να ευχαριστούμε για τα καλά των άλλων, πολύ περισσότερο για όσα συμβαίνουν σε εμάς. Ακόμα και για όσα φανερά βαριά, επειδή ο Κύριος οικονομεί, τα πάντα για το καλό μας.
Εδώ ο λόγος γίνεται έλεγχος, αλλά και παρηγοριά. Έλεγχος γιατί συχνά ευχαριστούμε μόνο όταν πάνε όλα καλά. Παρηγοριά γιατί η ευχαριστία δεν είναι άρνηση του πόνου. Είναι εμπιστοσύνη ότι ο Θεός δεν μας εγκαταλείπει, ακόμα και όταν δεν καταλαβαίνουμε. Ας το φέρουμε στην καθημερινότητα, όχι θεωρητικά αλλά πρακτικά. Κάποιος βγαίνει από νοσοκομείο. Η πρώτη του σκέψη είναι φυσικά σώθηκα. Και τρέχει να ρυθμίσει δουλειές, χαρτιά, φάρμακα, εξετάσεις. Όλα αναγκαία, αλλά υπάρχει και ένα λεπτό που αλλάζει τη ζωή. Να σταθεί να κάνει το σημείο του σταυρό, να πει δόξα σε ο Θεός. Να ευχαριστήσει. Να θυμηθεί ότι τίποτε δεν ήταν δεδομένο. Άλλος άνθρωπος περνά μια κρίση στην οικογένεια. Μπορεί να σώθει και ένας γάμος, μπορεί να βρει και ένα παιδί το δρόμο. Μπορεί να έφυγε ένα σκοτάδι από το σπίτι. Και όταν ηρεμήσουν τα πράγματα υπάρχει πάλι η παγίδα των 9. Να θεωρήσουμε την ηρεμία φυσική. Όμως η ευχαριστία μετατρέπει την ηρεμία σε σχέση, σε ελμήνη, σε ταπείνωση. Γι' αυτό αδερφοί μου και τη Θεία Λειτουργία πώς τη λέμε? Θεία Ευχαριστία. Το μεγαλύτερο δώρο που μας δίνει ο Θεός το αντιπαραθέτουμε στο Θεό ως ευχαριστία. Και για να μην πλατιάσω το λόγο, και οι αρχαίοι Έλληνες ξέρετε τι είπαν αυτό το περίπτωση, ότι ουδής ασφαλέστερος εχθρός είναι ο ευεργετητής αχάριστος. Κανείς, λέει, δεν είναι πιο ασφαλής εχθρός μας από αυτόν τον αχάριστο που ευεργετήσατε. Ο αχάριστος θα γίνει εχθρός μας 1000% λένε οι αρχαίοι Έλληνες. Πράγμα το οποίο και γίνεται. Και τώρα λοιπόν και κάτι άλλο που είναι πολύ σημαντικό και θέλω να σας πω, είναι ότι σήμερα, μαζί με την γιορτή βέβαια των μεγάλων αυτών Αγίων, του Μεγάλου Αθανασίου και του Αγίου Κυρίου, έχουμε και την ευλογημένη μας μάρτυρα Θεοδούλη και την εορτή της αδερφής Θεοδούλης, μιας ευλογημένης αγωνίστριας της Ιεράς μας Αδελφότητας, η οποία διακόνησε και στο γυμνάσιο ως καθηγήτρια, μουσικός και διακονεί εδώ ως δεξιός τους άντρες και ως αποντάρας, και αγωνίζεται πραγματικά τον αγώνα των καλών να δώσει τη μαρτυρία της στον Ιησού Χριστό, όπως την έδωσε και η συνώνυμη της που εορτάζει σήμερα η Αγία Θεοδούλη, που καταργόταν από τα Ανάζαβρα. Τα Ανάζαβρα ήταν κοντά στη Κεσάρια, να ξέρετε. Και έζησε στα χρόνια του Αυτοκράτορα Διοκλητιανού 284 έως 305. Επειδή γίνεται την πίστη της στον Χριστό συνελήφθη και οδηγήθηκε ενώπιον του Πελαγίου, του ηγεμόνα των Αναζάβων, και μπροστά στον ηγεμόνα Θεοδούλη διακήρυξε την πίστη της στον Άγιο Ιατρικό Θεό. Τότε υποβλήθηκε σε βασανιστήρια. Τις τρύπησαν με πυρακτωμένα σουρδιά τους μαστούς. Έπειτα την κρέμασαν από τα μαλλιά. Σε ένα κυπαρίσι και της κάρφωσαν τα πόδια με σιδερένια καρφιά. Κατόπιν την έριξαν μαζί με άλλους Αγίους μέσα σε αναμένο καμίνι. Ακούτε τι τραβήξανε αυτοί οι Άγιοι. Σας τα λέω λεπτομερώς όπως τα γράφω ο Συναξάρης. Κατά τη διάρκεια των φρικτών βασανιστήριων που υπέστημαν της πίστεως, επιτέλεσε πολλά θαύματα με αποτέλεσμα να πιστέψουν στον Χριστό πολύ παρευρισκόμενοι, καθώς επίσης και ο Κομμενταρίσιος Ελλάδιος και ο βοηθός του, οι οποίοι αυτό
Μέσα στην κάμινο αυτή η Αγία Θεοδούλη προσευχομένη παρέσωσε το πνεύμα της. Μεγάλη Αγία. Την μνημονεύουμε και μετά το Ευαγγέλιο που ακούτε μετά μνημονεύουμε και το Θεοδούλης μάρτυρος. Γιατί είναι από τις πρώτες γυναίκες μάρτυρες. Δεν ήταν ούτε μοναχή ούτε τίποτα. Ήταν μια λαϊκή γυναίκα με πολύ μεγάλη ευγνωμοσύνη, η οποία ήταν μάρτυρης. Γι' αυτό και εσείς, αδέρφια μου, έτσι, εμάς δεν μας ζητάνε σήμερα να μαρτυρήσουμε και να μας βουλήσουμε και να τραβήσουμε προς μια μαρτυρία να έχει. Μια πίστη, μια ευλάβεια, ένα μικρό αγώνα, μια νηστεία, μια εξομολόγηση, μια ευγνωσύνη, μια επίσκεψη σε ένα φτωχό. Και κλείνοντας τώρα για τους λεπρούς, ήθελα να προσθέσω κάτι. Δύο άνθρωποι, να ξέρετε, στον κόσμο άγγιζαν τους λεπρούς χωρίς γάντια. Και όλα αυτά τα προστατευτικά που παίρνουμε σήμερα, γιατί φοβόμαστε και συγχαιρόμαστε τα μικρόβια όλοι μας με ενός εξαιρουμένου και εμένα. Δύο λοιπόν, ξέρετε που είναι αυτοί οι οποίοι άγγιζαν με γυμνά τα χέρια στους λεπρούς. Ο Μέγας Βασίλειος, ο οποίος πήγαινε και τους περιποιόταν και τους έβαζε βότανα και διάφορες αληθές της εποχής εκείνης και πήγαινε και τους έβρισκε ο Μέγας Βασίλειος, εκεί που τους είχαν απομονωμένους. Και δεν έφτανε όλα τα βάσανα που είχε το συγγραφικό που είχε να λειτουργήσει, που είχε την ήγηση ολόκληρης Μητρόπολης της Κεσάριας. Είχε τόσα πολλά πράγματα στο κεφάλι να παλέψει και με τους αιρέσεις και με εκείνα και όλα πράγματα. Αλλά έκανε και μόνος του με τα χέρια γυμνά να θεραπεύσει τους λεπρούς. Και μία άλλη νεότερη γεώτησα, η Γαβριλία, η οποία όταν πήγε στην Ινδία και έθεσε τον εαυτό της στην διαγωνία του Θεού, με γυμνά τα χέρια του είχε αναλάβει 12 λεπρούς, τους οποίους περιποιόταν με γυμνά τα χέρια και τους έκανε τις μεθόδους ό,τι είχε μάθει στην Αγγλία τότε που σπούδασε, με ειδικές αληθές και με ειδικά οπότε να τους θεράπευε. Και τι άλλο έκανε που εμένα δεν το χωράει ο νους μου, αδέρφια μου. Δεν έφτανε ότι τους έκανε όλα αυτά. Τους έπλαινε κάθε μέρα ίδια τα ρούχα τους για να μην γεμίζουν μικρόβια και επιδεινώνονται οι πληγές τους. Κάθε μέρα με πράσινο σαπούνι εκείνης της εποχής έπλαινε τα ρούχα τους με τα χεράκια της. Μία γυναίκα, τόση αλλά τόσο δυνατή, με τόση χάρη από το Θεό και τόση ευλογία. Γι' αυτό και εσείς σήμερα έχουμε μεγάλη υποχρέωση. Σας βλέπω ότι δεν πάτε, αρρωσταίνει ένας άνθρωπος. Εντάξει, πάτε και μια μάσκα και πηγαίνετε. Εντάξει, επειδή φοβόμαστε. Είμαστε πιο επιρρεπείς εμείς οι σύγχρονοι άνθρωποι στις γρήπες, αμέσως κρυώνουμε, αμέσως κάνουμε νοσηλεία. Πάτε το να δείτε έναν άνθρωπο. Μην το αμελείτε. Παρηγορήστε τον, δώστε του θάρρου. Είναι αμαρτία, δεν κάνετε τίποτα πολλές φορές. Πάτε σε ένα φυλακισμένο. Πάτε σε ένα περδούρα. Πέθανε ο σύζυγός της, πέθανε το παιδί της, πέθανε η γυναίκα του. Πέθανε το παιδί του οι γονείς. Πάτε με το παιδί μου και δεν ανάγκη να πείτε λόγια. Κάθετε και κάνετε προσευχούλα και μόνο η παρουσία που θα πάει εκεί πέρα θα τα καθίσει και θα δώσει μια παρουσία. Είναι νοημοσύνη και αυτό λέει ο Άγιος Ιωάννης, ο Χριστόφωνος. Μετά που υπάρχει ανάγκη, έχει ένας άνθρωπος ανάγκη. Μην καθίσετε με τα προπέρα τα χέρια, πάτε κουτάκι. Και οι ιεροκρηφίες, κρυφά, όχι με διαδικαλισμούς. Πάρτε μια τσαντούλα και μπορείτε να την βάλετε και κρυφά με στην αυλή και να εξαφανιστείτε κάθε. Όπως έκανε ο Άγιος Νικόλαος, που πετούσε τα φλουριά για να παντρέψει εκείνος ο φτωχός της κόρης του και για να μην βγουν στον δρόμο τα κορίτσια, πετούσε το κουκκί με τις λίρες πρωί την αυγή και εξαφανιζόταν. Τόσα παραδείγματα έχουμε από τους Αγίους μας. Και εσείς μην αμελείτε, μην αμελείτε. Μετά και τα παιδιά, όταν τα παιδιά σας πάρουν χαμπάρι τι κάνετε, και ότι κάνετε το αγαθό και το άγιο, δεν υπάρχει μεγαλύτερη παιδαγωγία.
Και τρίτη παιδαγωγική, να μην ξέρετε, θα τα ωφελήσει τόσο πολύ τα παιδιά που ούτε ο καλύτερος παιδαγωγός δεν μπορεί να τα ωφελήσει. Να σας βλέπουν τα παιδιά. Να σας βλέπουν τα παιδιά. Έτσι θα μιληθούν τα παιδιά και έτσι τα παιδιά θα προχωρήσουν τα πνευματικά και θα πλησιάσουν και το επικοινωνικό. Επίσης θα έχουμε την τρίτη Θεία Λειτουργία απογευματινή, από τις 7 το απόγευμα μέχρι τις 9.30 το βράδυ. Θα χαρούμε πολύ να έρθετε. Αυτά με πολύ αγάπη. Μην είστε αχάριστοι και κάτι άλλο παιδαγωγικό που θέλω να το βάλετε καλά στο μυαλό σας. Στα παιδιά από μωρά, από τον καιρό που θα πεις να μιλήσουν τα λέει μαμά και μπαμπά, θα τα μαθαίνετε να λέτε και ευχαριστώ. Τους δίνετε κάτι να λένε ευχαριστώ. Δεν θα κάνουμε εχθρούς και σκληροκράκυλους ανθρώπους. Θέλω με ανθρώπους ευγενείς με ευχαριστία. Αυτό είναι παιδαγωγικό μάθημα. Και εσείς θα λέτε και ένα δόξα σε ο Θεός και ένα ευχαριστώ κάθε βράδυ. Και ένα ευχαριστώ σε αυτούς που σας ευεργέτησαν. Σε αυτούς που σας στάθηκαν στη ζωή και σας έμαθαν τα πνευματικά. Σας έμαθαν γράμματα ή σας έμαθαν πνευματικά, ό,τι και σας έμαθαν. Ή σας έδωσαν κάτι υλικό, μια περιουσία. Θα ευχαριστείτε και θα δοξάσετε τον Θεό. Κάθε μέρα το ευχαριστώ δεν θα λείπει από τα χείλη σας. Καθημερινώς θα ευχαριστείτε. Εν παντή, λέει ο Απόστολος Παύλος, ευχαριστείτε. Εν παντή, πάντα. Έτσι λοιπόν, αν ο άνθρωπος μάθει να ευχαριστεί, τότε πιστεύω ότι θα έχει άλλη σχέση και με τον Θεό και με τον εαυτό του και με τον συνάνθρωπό του. Αμήν.